Καλησπέρα αγαπητοί τηλεθεατές. Θα σας κρατήσουμε για μια ακόμα φορά παρέα για μισή ώρα στην εκπομπή μας η Ευρώπη του σήμερα, η Ελλάδα του αύριο, την οποία μπορείτε να τη βλέπετε κάθε βράδυ στις 7.30 ώρα κάθε Δευτέρα εδώ. Πολύ κρίσιμες οι ευρωεκλογές του 2024, όχι μόνο επειδή το είπε η κυρία Φόντερ Λάιεν, αλλά επειδή το 70% όλης της συμφιλίου θα μπει σε διαδικασία εκλογών, θα έχουμε νέες κυβερνήσεις που θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η παγκόσμια κοινότητα. Γι' αυτό και εμείς, αν έρθουμε στα δικά μας και σε ευρωεκλογές, ας κοιτάξει ο κάθε πολίτης με μεγάλη υπευθυνότητα να βάλει τους κατάλληλους ανθρώπους, μπορούν να κάνουν τη δουλειά και μπορούν να βάλουν Χριστό και Ελλάδα μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο. Σήμερα θα ασχοληθούμε με το πολύ σημαντικό θέμα της ψηφιοποίησης των πάντων και τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να αποτρέψουμε τον ψηφιακό ολοκληρωτισμό στην Ευρώπη. Δεν θέλουμε να γίνουμε άβολα και υποτακτικά όντα, να ζούμε με συνεχή υποταγή και υποπαρακολούθηση. Βέβαια, σε λίγο, όπως έχουμε και με τη φήμωση διαδικτύου, δεν θα έχουμε το δικαίωμα να προβάλλουμε την άλλη άποψη και θα φύγουμε από τους χαρακτηρισμούς της δίθεν ρητορικής μίσους, των δίθεν fake news και της γραφικότητας και θα περάσουμε πολύ απλά απευθείας στην απαγόρευση. Δεν θα το επιτρέψουμε όμως αυτό. Εμείς θα πολεμήσουμε μέσα στην Ευρώπη και θα θελήσουμε να ζήσουμε, όπως λέει και το παλιό τραγουδάκι, ελεύθεροι και δίχως ταυτότητα πια. Θα κάνω μια παρένθεση εδώ, θα κάνουμε εκπομπές σε πολλά θέματα. Δεν θα κάνουμε μόνο στον ψηφιακό ολοκληρωτισμό και στην ψηφιακή διακυβέρνηση στην οποία ειδικεύομαι, αλλά κρίνουμε ότι το συγκεκριμένο θέμα θα είναι ίσως από τα πιο σημαντικά, αν όχι το πιο σημαντικό, στη θητεία της επόμενης Ευρωβουλής για τα επόμενα 5 χρόνια. Γιατί? Είναι προφανές, διότι επηρεάζει όλες τις πτυχές της κοινωνίας, της οικονομίας, της οικογένειας, εκπαίδευση, εργασία, σύνταξη, την ελευθερία μας. Δεν υπάρχει κάτι που να μην επηρεάζει την καθημερινότητά μας από το ψηφιακό πακέτο που ετοιμάζεται. Και για να μιλήσουμε και πιο συγκεκριμένα, την ερχόμενη πενταετία, 4 είναι κυρίως τα λέμε νομοθετικά πλαίσια για να καταλαβαίνει καλύτερα ο κόσμος, είναι οι κανονισμοί που θα μας απασχολήσουν σχετικά με τον ψηφιακό μετασχηματισμό στην Ευρώπη. Αυτό περί ψηφιακού ευρώ, το νέο πλαίσιο περί ταυτοτήτων, το λεγόμενο DSA, το Digital Services Act και ο κανονισμός για το Artificial Intelligence. Και αυτό είναι κατεξοχήν το πακέτο και τα μεν πρώτα δύο ξεκινούν εξ αρχής, άρα θα έχουμε όλο το γνωστό κύκλο όπως εξηγήσαμε στην προηγούμενη εκπομπή από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή μέχρι τις θεματικές επιτροπές, την Ολομέλεια του Ευρωκοινοβουλίου και είναι greenfield όπως λέμε στην αγορά, ξεκινάμε από την αρχή. Είπαμε, πιστεύουμε στην αφύπνιση των πολιτών, έχουμε τη δικιά μας walk agenda. Θα γίνουν επομένως συζητήσεις επί συζητήσεων, προτάσεις, απορρίψεις, προσθήκες μέχρι και δυνατότητα άσκησης βέτο στα συγκεκριμένα αυτά 2 νομοσχέδια. Οι 2 τελευταίοι κανονισμοί όμως, τους οποίους προαναφέραμε, ναι μεν έχουν ήδη ψηφιστεί στο Ευρωκοινοβούλιο, είναι brownfield, θα μας απασχολήσουν όμως έτσι κι αλλιώς έντονα την επόμενη πενταετία. Ξεκινάμε με το ψηφιακό ευρώ. Αυτή η συζήτηση ξεκίνησε πριν από λίγους μήνες. Έχουμε πολύ δρόμο μπροστά μας μέχρι ότου φτάσουμε στην υλοποίηση ενός κανονισμού. Όλα δείχνουν όμως ότι είναι μια άμεση προτεραιότητα για την Ευρώπη. Τι είναι το ψηφιακό ευρώ? Ας ξεκινήσουμε με τα ταπεινά μετρητά. Είχαμε τις δραχμές, έχουμε τώρα το ευρώ και κάθε χώρα φυσικά είχε το νόμισμά της. Έχουμε τα γνωστά μετρητά που χρησιμοποιούμε σήμερα, πλην όμως ότι με τις ηλεκτρονικές πληρωμές με τις οποίες είμαστε όλοι εξοικειωμένοι, είτε είναι σε βενζινάδικο, είτε είναι σε σούπερ μάρκετ, είτε είναι στο ίντερνετ, σε ηλεκτρονικά καταστήματα, είναι γεγονός ότι μας έχουν κατά κάποιο τρόπο εθίσει, αλλά από την άλλη πλευρά έχουμε ίσως ξεχάσει και λίγο την έννοια των μετρητών ή την αξία των μετρητών, το οποίο βέβαια είναι ένα πρόσφορο έδαφος για να πάμε στο ψηφιακό ευρώ. Εν προκειμένου στην Ευρώπη, διότι υπάρχουν και άλλα ψηφιακά νομίσματα.
Το ψηφιακό ευρώ τι είναι? Είναι άειλο τελείως. Είναι σαν μονάδες φόρτισης και εκφόρτισης. Υπάρχουν μόνο σε αρχεία υπολογιστών, πρόσβαση μέσω διαδικτύου και θα ελέγχονται αποκλειστικά από την κεντρική τράπεζα. Και να κάνω μία παρένθεση, καταλαβαίνετε τώρα γιατί κλείνουν συνεχώς υποκαταστήματα τραπεζών στις γειτονιές και σε όλες τις περιφέρειες. Δυσκολευόμαστε να κατανοήσουμε πώς είναι δυνατόν η κυβέρνηση να παρουσιάσει το ψηφιακό ευρώ σαν τη μία και μόνη μοναδική νομισματική λύση και λες και θα φέρει λύση στο οικονομικό πρόβλημα και την κρίση που βιώνουμε και στην Ελλάδα. Θα σας αναφέρω χαρακτηριστικά όμως από συγκεκριμένους οικονομολόγους και καθηγητές πανεπιστημίων κάποια σχόλια για να καταλάβουμε ότι όλος ο κόσμος, η επιστημονική κοινότητα στην Ευρώπη αλλά και στην Αμερική καταρχάς τίθεται ενάντια σε ένα ψηφιακό νόμισμα. Μην νομίζουμε ότι αυτό είναι χαρακτηριστικό κάποιων γραφικών ή κάποιων μειονοτήτων στην Ελλάδα. Ο δόκτωρ μάλιστα Norbert Hering είναι οικονομολόγος και δημοσιογράφος. Σε μια ιδιαίτερη μελέτη που παρουσιάζει στο βιβλίο του «Η κατάργηση των μετρητών και οι συνέπειές της» αναφέρει «Μόνον τα μετρητά είναι αληθινά». Συνεχίζει και λέει δεν πρόκειται αυτό για κάποιο απόφθεγμα των νοσταλγών του παρελθόντος που αρνούνται να προσαρμοστούν στο σύγχρονο κόσμο. Να μην μας λένε επομένως γραφικούς ή οπισθοδρομικούς. Τα μετρητά μας εξασφαλίζουν τα τελευταία ψήγματα ελευθερίας σε μια δημοκρατία. Τα μετρητά δεν αφήνουν πίσω τους κανένα ηλεκτρονικό ίχνος και αν εκλείψουν τα μετρητά, τότε η μορφή ολοκληρωτικής παρακολούθησης σε πραγματικό χρόνο, real time δηλαδή, τύπου Big Brother, θα λειτουργεί άψογα. Ένας άλλος κύριος καθηγητής οικονομικών του Durham University, ο Kevin Dodd, στη δημοσίευσή του The War on Cash, πόλεμος στα μετρητά, αναφέρει σχετικά ότι μία από τις ισχυρότατες ανησυχίες για την κατάρχηση των μετρητών, σας το διαβάζω σε μετάφραση όπως το λέει, είναι ο τρόπος με τον οποίο υπονομεύει τις πολιτικές ελευθερίες. Υπονομεύει τις πολιτικές ελευθερίες. Και λοιπά, συνεχίζει και κλείνει. Το ίδιο το κράτος ως μέρος της ατζέντας του για συνεχώς διευρυμένο έλεγχο θέλει να υιοθετήσει κάποιο ψηφιακό νόμισμα, εν προκειμένου σε εμάς το ψηφιακό ευρώ. Τέλος, αυτό είναι ίσως πιο σημαντικό, το κράτησα για το τέλος το καλύτερο, στο Διεθνές Συνέδριο του 2017, International Cash Conference, που οργανώθηκε από την Deutsche Bundesbank με θέμα πόλεμος κατά των μετρητών, σε μια συγκεκριμένη εισήγηση καθηγητού του Πανεπιστημίου του κυρίου Friedrich Schneider, με αδιάσυστα στοιχεία απέδειξε το εξής. Πρώτον, τα μετρητά δεν είναι ούτε κίνητρο, προσέξτε, ούτε λόγος για παραοικονομίες, εγκλήματα ή τρομοκρατικές επιθέσεις. Και η κατάργησή τους δεν θα οδηγήσει σε μεγάλα ωφέλη κοινωνικής πρόνοιας. Και τέλος, σε μια δημοκρατία η επιλογή μεταξύ μετρητών και άλλων μέσων πληρωμής πρέπει να επαφίεται στους Οι πολίτες δεν θέλουν να αναγκάζονται από τις κρατικές αρχές να μην χρησιμοποιούν πλέον μετρητά και πρέπει να είναι ελεύθεροι να επιλέγουν με ποιο μέσο πληρωμής θα χρησιμοποιούν. Και σας θυμίζουν κάτι όλα αυτά, διότι βλέπουμε ήδη και βάσει νόμου ότι καταπολεμούνται τα μετρητά στην Ελλάδα. Απαγορεύεται η αγοροπολισία με μετρητά σε ποσά άνω των 500 ευρώ. Γιατί? Τι νόημα έχει? Αν τα χρήματα αυτά τα μετρητά είναι νόμιμα και κόβει ο άλλος απόδειξη τιμολόγιο, για ποιο άραγε λόγο να θέλουν να το επιβάλλουν? Και όλη αυτή η επιχειρηματολογία περί πάταξης, φοροδιαφυγής, τρομοκρατίας αποδομείται απολύτως με τα σχόλια του καθηγητού που σας προανέφερα πριν, του κυρίου Φρέντεριχ Σνάιντερ. Η συζήτηση για το ψηφιακό ευρώ ξεκινάει τώρα στην Ευρώπη.
πρέπει να προλάβουμε. Δεν έχει φτιαχτεί καν κανονισμός, δεν έχει πάει καν στις επιτροπές, πόσο μάλλον στο Ευρωκοινοβούλιο. Ας πάμε τώρα στο δεύτερο κανονισμό, προαναφέραμε 4, που είναι αυτός των νέων ηλεκτρονικών ταυτοτήτων. Η Νίκη, θα έλεγα, έχει πρωτοστατήσει στο θέμα των νέων ηλεκτρονικών ταυτοτήτων και του προσωπικού αριθμού. Διοργάνωσε εκδηλώσεις σε όλη την Ελλάδα, στις περισσότερες εκ των οποίων είχα την τιμή να περιοδεύσω μαζί με τον αγαπητό μας πρόεδρο, τον κύριο Δημήτρη τον Ατσιό, που εντάχθηκε ενεργά από την πρώτη στιγμή στον αγώνα. Θεωρώ ότι έχουμε εξαντλήσει βέβαια το θέμα αυτό και εκτός αλλά και εντός του Κοινοβουλίου, όπου σύσσωμοι όλοι οι βουλευτές της Νίκης ζήτησαν την κατάργησή τους ή τουλάχιστον την κατάργηση της υποχρεωτικότητας. Και σας επιφυλάσσω και μία έκπληξη με ένα πολύ αγαπητό πρόσωπο που ασχολήθηκε με αυτό το θέμα στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Πολλά τα επιχειρήματα της κυβερνούσας παράταξης με ναυαρχίδα, αν όχι καραμέλα θα έλεγα εγώ, την συμβατική μας υποχρέωση προς την Ευρώπη. Μετά όμως από προσφυγή ενός Γερμανού πολίτη, στα ευρωπαϊκά δικαστήρια καταργείται πλέον ο συγκεκριμένος κανονισμός των ηλεκτρονικών ταυτοτήτων. Άρα, πρώτον, δεν υπάρχει καμία συμβατική υποχρέωση. Ναι, μπορούμε να μιλήσουμε για νόμο Κουτσόγιοργα κτλ. Αλλά η καραμέλα ότι έχουμε δέσμευση δεν ισχύει. Και δεύτερον, η Ευρώπη οφείλει να επανασχεδιάσει τον κανονισμό αυτό. Ξεκινάμε επομένως από την αρχή, from scratch. Έχουμε μια ευκαιρία να τον διαμορφώσουμε σωστά πλέον ή να τον απορρίψουμε για χρήση στην Ελλάδα, διότι προβλέπεται πλέον το δικαίωμα εξάσκησης βέτο, όπως προβλέπει η διαδικασία. Υπάρχει λοιπόν, όπως αναφέρω πολλές φορές, πολλή δουλειά για την επόμενη πενταετία. Αυτό ακριβώς είναι, θα έλεγα, και η καλύτερη εισαγωγή μας στους άλλους δύο κανονισμούς που προαναφέραμε, που είναι το DSA και το AIA. Για το μεν DSA, το Digital Services Act, από οποίο απορρέει και το γνωστό νομοσχέδιο περιφημώσεως του διαδικτύου που μόλις ψηφίστηκε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, όπως έχουμε πει, καταπατά το Σύνταγμα και τον Χάρτη Θεμελιωδών Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Όμως το γεγονός ότι ένας Γερμανός πολίτης καταφεύγει στη δικαιοσύνη και το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο καταργεί αυτόν τον νόμο, αυτόν τον κανονισμό, όπως λέμε, αυτό σημαίνει ότι πλέον με την κατάλληλη καταφυγή κάθε κανονισμός μπορεί να ακυρωθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Βέβαια στην Ελλάδα δεν έχουμε ακόμα συνταγματικό δικαστήριο όπως έχει η Γερμανία και όπως έχει η Γαλλία. Υπάρχουν όμως λύσεις. Και η Νίκη, να είσαστε σίγουροι ότι θα πρωτοστατήσει και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα με αυτό το θέμα. Ο τέταρτος κανονισμός, τέλος, αυτού του ψηφιακού πακέτου που προαναφέραμε, έχει σχέση με το AIA, το Artificial Intelligence Act, που έχει σχέση με την τεχνητή νοημοσύνη. Το οποίο ακόμα δεν έχει προσγειωθεί στην Ελλάδα προς υλοποίηση. Ενώ θεωρητικά προσπαθεί να θέσει κάποια όρια, να θέσει κάποιους κανόνες της τεχνητής νοημοσύνης και καλά για την προστασία του πολίτη, όπως είδαμε και με το νομοσχέδιο περί διαδικτύου, αυτό δεν ισχύει. Και στην ουσία ανοίγει και την πόρτα ακόμα και για το μετανθρωπισμό, ένα μεγάλο κεφάλαιο στο οποίο κάποιοι θέλουν να μας καταντήσουν, δεν ξέρω, Robocop, Universal Soldiers ή δεν ξέρω τι άλλο. Αφήστε τη φαντασία σας να οργιάσει, όπως έχει τοποθετηθεί και ο κύριος Klaus Schwab και ο κύριος Χαράρη. Αλλά δεν θα μιλήσουμε σήμερα για αυτά τα θέματα, κλείνω την παρένθεση. Να δούμε όμως τι συμβαίνει στην πράξη. Γιατί από τη μία έχουμε δυνατές εφαρμογές στο Narrow AI, στις εφαρμογές τεχνητής νοημοσύνης, αυτού που λέμε του στενού τύπου ή καλύτερα του focused applications, που μας λύνουν κυριολεκτικά τα χέρια στην καθημερινότητα. Την ιατρική, την επιστήμη. Εμείς δεν είμαστε τεχνοφοβικοί, δεν μου αρέσει να χρησιμοποιώ αυτή τη λέξη, δυστυχώς τη χρησιμοποιώ και είμαστε υπέρμαχοι της τεχνολογίας, εφόσον βέβαια δεν καταλήγουμε στην χειραγώγηση του ανθρώπου, του πολίτη ή στο Big Brother, στο μεγάλο αδερφό. Απ' την άλλη, και θέλω να δώσουμε, αγαπητοί τηλεθεατές, βάση σε αυτό που θα σας πω, έχει μπει με πολύ μεγάλο, με πολύ στραβό τρόπο θα έλεγα, μία φιλοσοφία.
ποια είναι αυτή η φιλοσοφία? Βασίζεται σε 3 παράγοντες. Πρώτον, στη δίθεν εξυπηρέτηση του πολίτη. Εξυπηρετήσει σε δευτερόλεπτα αντί να τρέχεις σε υπαλλήλους πολλές μέρες. Αυτό το καταλαβαίνω μέχρι σε ενός ορισμένου σημείου. Δεύτερον, στη δίθεν μείωση του κόστους λειτουργίας του κράτους, διότι για να υλοποιήσει τεχνητή νοημοσύνη σε επίπεδο κράτους όλες οι υπηρεσίες είναι τεράστια τα κονδύλια, αλλά πρέπει να κάνει κανείς cost-benefit ανάλυσης που πιστέψτε με κανένας δεν κάνει. Απλώς μας πουλάνε το κόνσεπτ της δίθεν μείωσης του κόστους λειτουργίας του κράτους. Και τρίτον, στη δίθεν αμεροληψία και δίθεν ακρίβεια εκτέλεσης των καθηκόντων, αφού η τεχνητή νοημοσύνη δεν κάνει λάθος. Ούτε χρηματίζεται, ούτε έχει κάποιο ένομο συμφέρον ή κάποια ατζέντα. Ένα επιχείρημα βέβαια απορρίπτεται από τη βάση του, διότι η τεχνητή νοημοσύνη θα έχει την ηθική των δημιουργών του. Και ό,τι ηθική έχουν οι δημιουργοί, αυτό θα έχει και η τεχνητή νοημοσύνη και βεβαίως και ο προγραμματιστής κάνει λάθος. Και σαν προγραμματιστής αλλά και σαν άνθρωπος. Τέλος βέβαια δεν πρέπει, και αυτό είναι στο πιο σημαντικό θέμα, να παραχωρήσουμε την αυτονομία στην τεχνητή νοημοσύνη. Από την καθημερινότητα π.χ. αυτόνομα αυτοκίνητα, αυτόνομα χειρουργία, αυτόνομα οπλικά συστήματα, δικαιοσύνη. Ένα απλό παράδειγμα. Εκκρεμούν χιλιάδες υποθέσεις σήμερα στη δικαιοσύνη. Για την εξυπηρέτηση του κράτους και του πολίτη κτλ. Θα πάμε σε έναν ηλεκτρονικό δικαστή με τεχνητή νοημοσύνη. Δεν ξέρω αν θα είναι ρομπότ ή αν θα κάθεσαι μπροστά από έναν υπολογιστή και θα λέει: είσαστε ένοχος, το πρόστιμο 10.000 ευρώ. Οπότε παίρνει την απόφαση άμεσα, διότι βλέπει όλα τα στοιχεία, ψάχνει στις βάσεις δεδομένων, τα αντιπαραθέτει με τα νομοσχέδια, βγάζει αμέσως την απάντηση και φυσικά εκτελεί αμέσως και την ποινή. Δεν ξέρω αν η ποινή σημαίνει να σου πάρει αυτόματα 10.000 ευρώ από το λογαριασμό σου, αν έχεις, αν δεν έχεις τι γίνεται, ή αν θα σε βουτήξει ένας ρομποκόπ ή έναν ντρόν. Όπως και να έχει όμως, μιλάμε με πρόσχημα την εξυπηρέτηση ότι θα έχουμε άμεση λήψη αποφάσεων και εκτέλεσης. Ή φανταστείτε να πας στη δουλειά σου και να σου πει η τεχνητή νοημοσύνη ή αν έχεις ρομπότ αφεντικό, να σου πει ότι από τα σημάδια του προσώπου σου και τα διανύσματα και την ανάσα σου, την αναπνοή σου, τις ήριδες που έχουν διασταλεί, πιστεύω ότι τσακώθηκες στο σπίτι σου με τη γυναίκα σου, με την πεθερά σου. Μισό λεπτό. Μόλις πήρα authorization από τον εισαγγελέα, κάνω download τις κάμερες του σπιτιού σου. Ναι, όντως, σήμερα δεν είσαι σε καλή διάθεση, άρα θα πληρωθείς λιγότερο και δεν θα πάρεις καμία απόφαση χωρίς να με ρωτήσεις. Αυτό μη σας φαίνεται χαζό, εκεί θα φτάσει η τεχνητή νοημοσύνη. Η αυτονομία λοιπόν που βασίζεται στο hyper ή στο super general intelligence είναι το πιο επικίνδυνο πράγμα και βεβαίως η αλληλεπίδραση με το ανθρώπινο σώμα οδηγεί στο μετανθρωπισμό, άλλο ένα πολύ μεγάλο θέμα όπως προαναφέραμε. Επανερχόμαστε στον κανονισμό. Πολλοί πανηγυρίζουν ότι κερδίθηκαν πολλές μάχες, ότι δεν θα επιτραπεί κοινωνική αξιολόγηση όπως στην Κίνα κλπ. Εντοπίσαμε όμως σε πρώτη φάση, διαβάζω για πρώτη φορά αυτόν τον κανονισμό, 3 τροτά σημεία. Πρώτον, πολλά άρθρα που αναφέρονται στην προστασία του πολίτη συγκεκριμένων ομάδων αφήνουν περιθώριο ερμηνείας ή ένα ομιχλώδες τοπίο. Έτσι ώστε η ελίτ να έχει πάντα το πάνω χέρι. Όπως ακριβώς έγινε και στο DSA με το θέμα της φημώσεως του διαδικτύου. Δεύτερον, πολλά άρθρα βασίζονται σε λάθος παραδοχές. Τρίτον, ακούστε προσεκτικά αυτό, λέει στις εξαιρέσεις ότι εξαιρείται εκείνο, εξαιρείται τ' άλλο, αλλά αν μία εξαίρεση έρθει αύριο σε conflict, σε αντιπαράθεση με ένα άλλο κανονισμό της European Law, λέει, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τότε θα κυριαρχήσει το άλλο. Άρα, ό,τι μέτρα και αν λάβεις και όποιες δικλείδες προστασίες αν λάβεις, μέσα σε αυτόν τον κανονισμό, πάρα πολύ εύκολα μπορεί να έρθει άλλο νομοσχέδιο και να ακυρώσει τα πάντα. Όλα αυτά δεν τα λέμε για να τρομάξετε. Αυτά τα λέμε για να σας αφυπνίσουμε. Έχουμε το δικό μας walk agenda, τη δικιά μας ατζέντα αφύπνισης σε αυτή την εκπομπή. Αντιθέτως, σας τα λέμε για να ενημερώνεστε και για να έχετε το χαρμόσυνο μήνυμα πως υπάρχουν άνθρωποι στη νίκη που θα αγωνιστούν για σας, για την Ελλάδα, σε όλα αυτά τα θέματα αύριο στο Ευρωκοινοβούλιο. Τι θα κάνουμε σχετικά με αυτά τα 4 νομοσχέδια? 4 πράγματα. Να εξασφαλίσουμε μόνιμα την παράλληλη χρήση των μετρητών με το ψηφιακό ευρώ.
Και αν θα πρέπει να υπάρχει όντως το ψηφιακό ευρώ, να μπουν άλλοι κανόνες, αλλά όπως και να έχει το πράγμα, να διασφαλίσουμε ότι δεν θα καταργηθούν ποτέ τα μετρητά. Δεύτερον, δεν θέλουμε να αφήσουμε την κερκόπορτα ανοιχτή στον απόλυτο έλεγχο της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Θέλουμε να υπάρχουν ακόμα τράπεζες στην Ελλάδα και να έχουμε τον έλεγχο όσο μπορούμε στο σπίτι μας. Τρίτον, θέλουμε να καταργήσουμε διαπαντός την ηλεκτρονική ταυτότητα ή να επηρεάζοντας το νέο νομοσχέδιο να μπορέσουμε να βάλουμε τελείως διαφορετικές προδιαγραφές που δεν θα υποδουλώνουν τον πολίτη. Και τέταρτον, να μην επιτρέψουμε τον έλεγχο των πάντων από την τεχνητή νοημοσύνη και χωρίς να ανοίγουμε πόρτα στο μετανθρωπισμό. Όπως βλέπετε, αγαπητοί τηλεθεατές, υπάρχει πάρα πολλή δουλειά να γίνει τα επόμενα χρόνια στο Ευρωκοινοβούλιο. Καλούμεστα όλοι να πάρουμε τις ευθύνες μας. Εμείς, σαν Νίκη, θέλουμε η Ελλάδα να έχει φωνή στην Ευρώπη και να αποτρέψει και τον ψηφιακό ολοκληρωτισμό. Και εδώ κάπου κλείνουμε το πρώτο μέρος της εκπομπής μας. Ας καλωσορίσουμε όμως τον κύριο Γεώργιο Αποστολάκη, βουλευτή επικρατείας της Νίκης και αντιπρόεδρο του Αρείου Πάγου. Έχει γίνει πλέον γνωστός σε όλη την Ελλάδα με τις εξαιρετικές παρεμβάσεις του στο κοινοβουλευτικό έργο. Καλώς ήρθατε, κύριε Αποστολάκη. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Χιωτακάκο. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εύχομαι από καρδιάς να σας χαρούμε και στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Όπως ήσασταν στο κίνημά μας μέσα η εγγύηση προστασίας και πληροφόρησης για την ιδιωτικότητα και το απόρριτο της ζωής μας, έτσι να είστε ο μεγάλος αγωνιστής και μέσα στο Ευρωκοινοβούλιο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξέρετε πάντως ότι εγώ σας θεωρώ δάσκαλο και μαθαίνω πάρα πολλά πράγματα από εσάς. Έχω μαθητεύσει και σε εσάς. Το οποίο βέβαια πάλι εμένα ευλογώ, διότι είχα και καλό δάσκαλο. Στα 15 έτσι λεπτά που έχουμε θα ήθελα να κινηθούμε έτσι γύρω από τα θέματα που προανέφερα με κάποιες ερωτήσεις. Ποιο πιστεύετε ποια είναι ίσως τα πιο τροτά σημεία του νομοσχεδίου αυτού περιφήμωσης του διαδικτύου που μόλις ψηφίστηκε, κυρία Αποστολάκη? Να το πω αλλιώς, στον χρόνο που έχω. Ποια είναι τα highlights σημεία? Τα highlights. Καλά το πάτε, μ' αρέσετε. Του πλέον νόμου. Του πλέον νόμου, δημοσιεύτηκε χθες. Δημοσιεύτηκε, ναι. Ο νόμος που ψηφίσαμε για να ενημερώνεται ο κόσμος είναι νόμος εφαρμοστικός ενός κανονισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης που ψηφίστηκε πέρυσι. Η γνωστή DSA. Που ρυθμίζει, όπως λέει, τις μεγάλες επιγραμμικές πλατφόρμες, τις 19 μεγάλες, και τις βάζει σε τάξη. Λέει, για να μην διακινούν ιδέες μέσω αυτών επικίνδυνες, δυσφημιστικές, παραπλανητικές, παραπληροφόρηση. Και σε εκτέλεση τώρα αυτού του νόμου για κάθε εθνική ενόμη τάξη, βγήκε ένας εθνικός νόμος, αυτό που ψηφίσαμε, που ρυθμίζει τους ενδιάμεσους παρόχους. Μάλιστα. Εκεί έχουμε μια συντονιστική αρχή που είναι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Εδώ όρισε ο νόμος μας την Επιτροπή Ελέγχου Τηλεφωνιών και Τηλεπικοινωνιών. Ποια είναι τα highlight σημεία αυτού του κανονισμού? Αν ο κανονισμός είναι σάπιος ως δέντρο, σάπιο είναι και το κλαδί του που είναι ο εφαρμοστικός νόμος. Λέει ότι είναι προς προστασία των πληροφοριών που διακινούνται. Να μην διακινούνται ψεύτικες πληροφορίες, παραπληροφόρηση και άλλα. Αυτό είναι ψευδέστατο. Υπό το πρόσχημα αυτό, στην ουσία, φημώνεται η ελεύθερη διακίνηση των ιδεών, των αναρτήσεων που γίνονται στις μεγάλες επιγραμμικές πλατφόρμες και στις διάμεσες στην Ελλάδα. Πώς το καθορίζει και για το πετύχει αυτό ο κανονισμός? Έχει 3 επίπεδα ενεργειών. Ο ένας είναι ότι βάζει τις ίδιες πλατφόρμες να αυτοελέγχονται, να εντοπίζουν με διάφορα ψαχτήρια μηχανές τις αναρτήσεις που είναι επικίνδυνες για την ιδεολογία, την επίσημη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που δεν θα προλάβω βέβαια να σας τα πω στον χρόνο που θέλετε, αλλά είναι πολύ σημαντικό αυτό να το πούμε. Όχι, πείτε, θα ψάχνουν οι ίδιες οι μηχανές να βρίσκουν τις πληροφορίες και να τις κατεβάζουν, και αυτό θα γίνεται με την απειλή μεγάλων ποινών. Δεύτερον, καθιερώνει κάποιες οντότητες
έμπιστους παρόχους πληροφοριών, θα πιστοποιούνται αυτοί ότι έχουν τεχνολογία, οι οποίοι θα ανιχνεύουν όλο το διαδίκτυο, θα εντοπίζουν αυτά που πρέπει να καθαιρεθούν, θα υποδεικνύουν στις πλατφόρμες να τα κατεβάσουν και αν δεν κατεβάσουν πάρα αυτά θα έχουν πάλι ποινές. Και το τρίτο και κυριότερο, προβλέπει, αυτό είναι δηλαδή να το προσέξει ο κόσμος, προβλέπει έκτακτες καταστάσεις, κάτι στρατιωτικός νόμος. Δηλαδή, όταν θα κρίνει, εν ώψη πολέμου, εν ώψη μιας μαζικής μετακινήσεως πληθυσμών, εν ώψη μιας νέας πανδημίας, ότι θα είναι μια έκτακτη κατάσταση, η Επιτροπή και στην Ελλάδα η ΕΕΤ θα μπορούν να παίρνουν, χωρίς να παρεμβαίνει Βουλή, νομοθεσία, δικαιοσύνη, τίποτα, θα παίρνουν μέτρα προσωρινά που θα ξεκινάνε από την καθαίρεση των αναρτήσεων μέχρι και το οριστικό κλείσιμο του διαδικτύου, διότι ελέγχουν ακόμα και τους παρόχους του διαδικτύου. Φανταστείτε κάτι έργο που έγινε πριν πολλά χρόνια στην Αραβική Άνοιξη, που για λόγους σύμφωνος κλείσαμε τελείως το διαδίκτυο. Αυτά είναι τα τρία βασικά σημεία του κανονισμού. Ευχαριστούμε πολύ για την ενημέρωση, αν και τα νέα βεβαίως δεν είναι ευχάριστα. Τώρα βέβαια αυτό το επιγραμμική πάροχη μερσότου καταλάβω όταν είναι το online έπρεπε να διαβάσω και το αγγλικό κείμενο. Καμιά φορά η μετάφραση, αλλά είναι όντως και τα τρία σημεία που έχετε εντοπίσει είναι πάρα πολύ δυσάρεστα και αυτό που βλέπουμε εν κατακλείδη, πιστεύω ότι συμφωνείτε, είναι ότι μετατοπίζει το κέντρο βάρους από το κράτος και από τον ψηφοφόρο όλο περισσότερο στο κεφάλαιο όταν έχουμε ιδιωτικές υπηρεσίες. Τι κάνουν τώρα, αντί να κάνει τη βρώμικη δουλειά το κράτος και να κάνει τη λογοκρισία την προληπτική που απαγορεύεται, είναι αντισταγματική, βάζει τις ίδιες τις πλατφόρμες με την απειλή ποινών και υποδείξεων να αυτολογοκρίνονται. Νομίζω ότι μέχρι 6% του ετήσιου προπολογισμού. Τι θα κάνει ο πάροχος, πολύ απλά θα κόβει. Μα δεν έχει και δημοκρατική διάθεση και ευαισθησία να υποστηρίξει την ελευθερία της σκέψης. Πολύ πρόθυμα θα την κατεβάσει για να έχει το κεφαλάκι του ίσου με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πολύ σωστά το λέτε. Πάρα πολύ σωστά. Ένας νόμος που είναι αντισυνταγματικός, αλλά ποιος να τον ελέγξει. Νομίζω ότι μου δίνετε μια πάρα πολύ καλή πάσα. Πώς πιστεύετε εν γέννη ότι θα μπορούσε να βελτιωθεί η δικαιοσύνη στην Ελλάδα, αλλά μια πιο συγκεκριμένη ερώτηση, όπως προανέφερα στο πρώτο μέρος, θα μπορούσαμε να φτιάξουμε συνταγματικό δικαστήριο στην Ελλάδα και θα μπορούσε να βοηθήσει ουσιαστικά? Κοιτάξτε, η συνταγματικότητα ενός νόμου ελέγχεται πρωτίστως από τη Βουλή. Γίνονται ενστάσεις, το έχουμε κάνει πολλές φορές και εμείς, οι νίκοι και οι άλλοι. Συνήθως απορρίπτονται διότι υπάρχει η τυραννία της πλειοψηφίας, όπως λέμε, η δικτατορία της πλειοψηφίας που τα απορρίπτει. Αυτό όμως δεν τελειώνει εκεί. Στην Ελλάδα έχουμε το σύστημα του διαχείτου συνταγματικού ελέγχου. Τι σημαίνει αυτό? Είναι δύο τρόποι για να ελέγχουν τα δικαστήρια τη συνταγματικότητα. Τη συμφωνία δηλαδή ενός νόμου με το Σύνταγμα. Τη συμβατότητα. Ένας τρόπος είναι με το συνταγματικό δικαστήριο. Στην Ελλάδα δεν έχουμε συνταγματικό δικαστήριο. Τα δικαστήρια της υπηρετικής Ευρώπης συνήθως έχουν, η Γερμανία και άλλα. Δηλαδή ένα μεγάλο δικαστήριο με ψηλόδοξους δικαστικούς και καθηγητές που πηγαίνει κανείς στο παραπονό του, ο νόμος αυτός είναι συνταγματικός. Καλό είναι γιατί είναι πολύ σπουδαίοι άνθρωποι, υποτίθεται. Αν όμως ήταν τίμιοι και δίκαιοι και ανεξάρτητοι, θα έχει καλό αποτέλεσμα. Ποιος ελέγχει όμως ένα μεγάλο τέτοιο όργανο θα δώσει σωστή λύση ή δεν θα είναι ελέγξιμο? Στην Ελλάδα αντίθετα. Και στις νότιες χώρες έχουμε το σύστημα του διάχυτου συνταγματικού ελέγχου. Τι σημαίνει αυτό? Είναι πολύ δημοκρατικό αυτό. Και εγώ το προτιμώ και συντάσσουμε. Δηλαδή, ο τελευταίος δικαστής, ο πιο μικρός ειρηνοδίκης, μέχρι τον Αεροπαγίτη και τον Σύμβουλο Επικρατείας, μπορεί να ελέγξει όταν έρθει το θέμα ενώπιόν του την συνταγματικότητα ενός νόμου. Μάλιστα. Βέβαια, σε όλους τους βαθμούς κάπου θα καταλήξει ο Άριος Πάγος ή το Συμβούλιο Επικρατείας, αν είναι συνταγματικό ή όχι. Αυτό είναι πιο δημοκρατικό γιατί δεν είναι στα χέρια 5 ανθρώπων να το αποφασίσουν. Μάλιστα. Είναι διάχυτος ο συνταγματικός έλεγχος. Μάλιστα. Νομίζω ότι και βέβαια οι αρμοδιότητες του Πρόεδρου της Δημοκρατίας έχουν μειωθεί κατά πάρα πολύ μετά το 1988, τότε που ο Ανδρέας Παπανδρέου ήθελε να μειώσει την επιρροή του Κωνσταντίνου Καραμανλή. Αλλά νομίζω ότι βάσει του άρθρου 30 μπορεί και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας να παρέμβει μέχρι 2 φορές και να πει αυτό είναι αντισυνταγματικό, φτιάξτε το, δεν μπορεί βέβαια να κάνει προτάσεις και την τρίτη φορά υποχρεωτικά θα πρέπει να το δεχτεί. Είναι κάπως έτσι νομίζω? Δεν είναι έτσι, αλλά θα πάρει πολύ χρόνο να πούμε τις αρμοδιότητες του Προέδρου και δεν νομίζω ότι θα υπάρχει προθυμία από έναν Πρόεδρο που τον εξέλεξε η πλειοψηφία να πάει κόντρα σε αυτούς που τον εξέλεξαν. Μάλιστα.
Τα δικαστήρια είναι πιο ανεξάρτητα. Αρκεί έχουν από το Σύνταγμα οι δικαστές θεσμική ανεξαρτησία κατοχυρωμένη άριστη. Σε αυτούς μένει να την εφαρμόσουν και να μην κάνουν παιχνίδι με την εκτελεστική εξουσία. Μάλιστα. Πολύ διαφωτιστικό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας κάνω και μια τελευταία ερώτηση, γιατί ασχολείστε χρόνια κι εσείς με τον ψηφιακό ολοκληρωτισμό και όχι μόνο με τις ταυτότητες. Έχω ακούσει και ομιλίες σας, έχουμε συμμετάσχει μαζί και σε εκδηλώσεις της Νίκης. Τι πιστεύετε ότι μπορεί να κάνει, αν πάμε στην Ευρώπη πιο πολύ, τι μπορεί να κάνει η Ευρώπη και τι μπορεί να κάνει κάποιος στο Ευρωκοινοβούλιο προκειμένου να αποφύγουμε και στην πατρίδα μας τον ψηφιακό ολοκληρωτισμό, κατά την άποψή σας? Στόχος πρώτος και τελευταίος και μοναδικός είναι να αποφύγουμε ή να καταργήσουμε τις υποχρεωτικότητες. Εμείς στη Νίκη, όπως είπατε νωρίτερα, δεν είμαστε τεχνοφοβικοί. Αγαπούμε την τεχνολογία, δεν είμαστε καθυστερημένοι άνθρωποι και πρωτόγονοι. Είμαστε υπέρ της ψηφιοποιήσεως των αρχείων. Είμαστε και υπέρ του ψηφιακού μετασχηματισμού του κράτους. Ό,τι διευκολύνει και καταργεί η γραφειοκρατία, διευκολύνει τον πολίτη, είμαστε υπέρ. Αυτό όμως το οποίο. Και υπέρ ακόμα της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Είμαστε όμως κατά των υποχρεωτικοτήτων. Δηλαδή ότι υποχρεωτικά θα εξυπηρετήσει με την ηλεκτρονική διακυβέρνηση, υποχρεωτικά θα εξυπηρετήσει με τον μοναδικό αριθμό που θα μας δώσουν σε λίγο και υποχρεωτικά πρέπει να κατέχεις για να πιστοποιήσει στις συναλλαγές σου ηλεκτρονική ταυτότητα με chip RFID. Κατά των υποχρεωτικοτήτων. Οι υποχρεωτικότητες είναι φασισμός. Και φυσικά δεν γίνονται τυχαία. Οι υποχρεωτικότητες είναι μέσω ελέγχου. Είναι μέσω ελέγχου. Μέχρι στον χρόνο που διαθέτω, θα τα λίγα μπορώ να πω βέβαια. Αν κάτι θέλετε ειδικότερα, ρωτήστε με. Όχι, με καλύψατε. Έτσι κι αλλιώς αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε σε αυτήν την εκπομπή είναι το touch and go που λένε στο χωριό μου. Προσπαθούμε να αφυπνίζουμε τον πολίτη, γιατί ο χρόνος είναι πάρα πολύ λίγος για να κάνουμε μια ανάλυση που θα ήθελε ίσως 1-2 ώρες και αναθέμα, ίσως μια ημερίδα. Οπότε εδώ αφυπνίζουμε τον πολίτη στα highlights, σε κάποια πολύ κεντρικά σημεία, έτσι, γιατί πιστεύω ότι ο πολίτης να το ξαναπώ για να το καταλάβει ο κόσμος. Μπορεί να λειτουργήσει η ηλεκτρονική διακυβέρνηση, μπορεί να έχουμε τα αγαθά του ψηφιακού μετασχηματισμού χωρίς υποχρεωτικότητες. Μπορεί να είναι προαιρετικά. Εγώ θέλω να ασκώ τα δικαιώματά μου αναλογικά, συμβατικά. Όχι υποχρεωτικότητες, γιατί οι υποχρεωτικότητες μας βάζουν όλους στο κανάλι του διαδικτύου, της ηλεκτρονικής διακυβέρνησης, με έναν μοναδικό αριθμό και προχωράμε σε μια δίωδο που δεν έχει επιστροφή πίσω στο να ασκήσουμε με φυσικό τρόπο και αναλογικά τα δικαιώματά μας. Όποιος θα ελέγχει αυτό το κανάλι στο οποίο θα μας βάλουν, όποιος, μπορεί να είναι Στάλιν, μπορεί να είναι ένας νέος Χίτλερ, ένας νέος τύραννος, ένας νέος πλανητάρχης, αυτός που θα ελέγχει θα μας έχει δέσει χειροπόδαρα. Γι' αυτό αγωνιζόμαστε στη νίκη. Πολύ σωστά το λέτε. Και πρέπει να αγωνιστείτε κι εσείς όταν με το καλό πάτε και εύχομαι να πάτε και είμαι σίγουρος ότι θα πάτε στο Ευρωκοινοβούλιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Θα ήθελα να προσθέσω κάτι, ίσως είναι λίγο τραβηγμένο, αλλά η προσωπική μου άποψη είναι ότι το εργαλείο για να φτάσει εκεί αύριο ένας Στάλιν ή ένας Χίτλερ θα είναι η τεχνητή νοημοσύνη. Γιατί σε πρώτο στάδιο θα μπει η τεχνητή νοημοσύνη που είναι θεωρητικά δημοκρατική, αλλά αυτός που την έχει φτιάξει ξέρει πόσο δημοκρατική είναι και πόσο όχι. Θα περάσουμε επομένως στο σχέδιο στη φάση που η τεχνητή νοημοσύνη θα τα ελέγχει όλα. Θα έχουμε ένα σύστημα το οποίο θα ελέγχεται μόνο ηλεκτρονικά, εάν βεβαίως προχωρήσει έτσι και είναι υποχρεωτικό όπως το θέσατε. Εμείς την υποχρεωτικότητα δεν θέλουμε. Και την τεχνητή νοημοσύνη θέλουμε, και τον ψηφιακό μετασχηματισμό τον θέλουμε, δεν θέλουμε όμως τον ολοκληρωτισμό και δεν θέλουμε την υποχρεωτικότητα. Αλλά αν φτάσει σε αυτό το σημείο, μετά πίσω από την τεχνητή νοημοσύνη θα κρύβεται ο Στάλιν και ο Χίτλερ. Οπότε θα βοηθήσει με τη μέθοδο αυτή. Θα είναι μικρό παιδάκι ο νέος Στάλιν και ο Χίτλερ που θα χειριστεί όλες αυτές τις δυνατότητες. Είναι τρομακτικές. Δεν θα υπάρχει επιστροφή, δεν θα υπάρχει ελευθερία. Γρηγορείτε. Κύριε Αποστολάκη, πραγματικά έστω και σε αυτό το λίγο χρόνο μας δώσετε ένα πάρα πολύ δυνατό μήνυμα, ένα απίστευτο στίγμα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας ευχόμαστε ό,τι καλύτερο, να εξακολουθείτε να μάχεστε με τη νίκη στο κοινοβουλευτικό σας έργο και έχετε κι εσείς πολύ βάρος στους ώμους σας. Ευχαριστώ για την τιμή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και κάπου εδώ, αγαπητοί τηλεθεατές, κλείνουμε και τη σημερινή μας εκπομπή. Η Ελλάδα με μια πολύ δυνατή φωνή στην Ευρώπη.